Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Σήμερα θα κάνουμε δύο αφιερωσούλες. Η πρώτη αφιέρωση είναι στην Sit Girl. Παιδιά, είχα κάνει πριν ένα άλλο βίντεο, αλλά κατά λάθος κάτι πάτησα, μπερδεύτηκα και το έκλεισα. Λοιπόν, εδώ πέρα είχε πει γεια σας παιδιά. Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε να την επεσκεφτούμε. Παιδιά, με την Sweet Gary έχει γίνει μια παρεξήγηση. Είδατε που είχα κάνει ένα βίντεο και έλεγα ότι με είχε κλέψει. Ακούστε τι έχει γίνει. Μια μπεμπέλο 23 μου είχε πει ότι με είχε κλέψει η sister και επειδή έχω κανάλι στο YouTube να τη βγάλω, να πω ότι κλέβει. Και μου είπε ότι αν δεν το κάνω αυτό θα με χακάρει. Και είναι αλήθεια. Χακάρει. Μου έχει χακάρει 1000 κούκκες. Με αναρρέξω, ήμουν σε όλες. Λοιπόν, και εγώ φοβήθηκα και λέω τώρα ας το κάνω. Αλλά το είπα στην Ελένη που τη λέμε τη Σιτιέλ και τώρα εντάξει, είμαστε πάλι φίλες. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ πέρα, μισό λεπτάκι φωτίζει. Ανέμορφη, Ναι, τι είναι θεά. Λοιπόν, δεν θα δούμε όλες τις σούτες. Ήθελα να σας πω μόνο, όχι αφιέρωση, να πω αυτή την παρεξήγηση που έγινε. Πάντως, συγγνώμη, είδες τι έγινε. Πήγα να σας αρέσει. Λοιπόν, τώρα δεύτερη αφιέρωση είναι στην μισό λεπτάκι, στην Ζουζούνα Ζουζούνα. Μισό λεπτάκι, κολλάει. Αχ, Λοιπόν, αυτή είναι φίλη μου από το σχολείο, πάμε ίδια τάξη. Πολύ καλή κοπέλα, παρέα κάνουμε. Είναι 10 level. Στο λεπτάκι να φωτίσει. Τώρα μου κολλάει, πολύ δυστυχής. Αλλά αύριο θα πάρω άλλη. Και δεν θα κολλάει. Λοιπόν, είναι 10 level όπως είπα πριν. Και λέγεται Ζουζούνα Ζουζούνα. Ζουζούνα, παύλα Ζουζούνα. Μισό λεπτάκι, θα τη δείξει. Κάντε την ad και στην Sit Girl και μην την κάνετε αναφορά τη Sit Girl, γιατί είναι πολύ φίλη. Λοιπόν, μισό λεπτάκι, φορτίζει. Και όλο κολλάει. Να το. Εγώ δεν είμαι και τόσο καλά, πριν είχα λίγο πυρετό, αλλά τώρα εντάξει. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ. Ωραία είναι. Να δούμε και την άλλη σου.
Λοιπόν, αυτά. Αυτά για σήμερα. Το Σαββάτο θα κάνω και άλλες αφιερώσεις. Θα έχω και πιο πολύ χρόνο. Αυτά. Γεια σας.